Ο Μάριος συλλαμβάνει μια καθολική ιδέα και πάνω της χτίζει ένα φανταστικό κόσμο. Δεν νοιάζεται για την αληθοφάνεια ή μη των γεγονότων της αφήγησης, αρκεί ο συμβατικός, συχνά σουρεαλιστικός αυτός κόσμος των μυθιστορημάτων του να υπηρετεί την ιδέα του. Στο πρόσφατο μυθιστόρημα «Η Απειλή», αυτή η ιδέα αφορά τη σημερινή αλωτρίωση και τη διάβρωση μιας κοινωνίας. Και στα 3 από τα 5 έργα της ζωγραφίας του, τον Οστεοφύλακα, τον Ανακριτή και το τελευταίο του «Η Απειλή», ακολουθεί την ίδια τεχνική. Κάτω από το μονολεκτικό τίτλο, ακόμα και αν αυτός παραπέμπει σε συγκεκριμένο πρόσωπο, όπως λόγου χάρη τον τάδε Οστεοφύλακα ή τον Δίνα Ανακριτή, όμως υπολαμβάνει μια γενικότερη ιδέα, μια κατάσταση που πάνω της θα βασιστεί η ιστορία του. Το ομολογεί μάλιστα ο αφηγητής στο τελευταίο μυθιστόρημα. Τα όσα συνέβηκαν τον τελευταίο καιρό έμοιαζαν να μην είναι του κόσμου τούτου, θα πει στη σελίδα 72 της Απειλής. Ωστόσο, ενώ ο αναγνώστης αποφαίνεται τελικά, ναι, δεν μπορεί να έγιναν ποτέ αυτά που λέει ο συγγραφέας, όμως, κατά έναν παράδοξο τρόπο, τα υλικά με τα οποία χτίζει σελίδα-σελίδα, ενότητα με ενότητα την ιστορία του ο Μιχαηλίδης, είναι πολύ γνωστά στον αναγνώστη. Από την τρέχουσα πραγματικότητα, από την ειδησιογραφία της εποχής, από πρόσωπα αναγνωρίσιμα που ενίοτε κατονομάζονται, τόπους γνωστούς από την πολιτική επικαιρότητα. Παραδείγματος χάρη, η καλαβριτινή μαστόρη και το ολοκαύτωμα των Καλαβρίτων εμπλέκονται στη φανταστική ιστορία της Απειλής. Δεν αναπαριστά τα ήδη γνωστά, δεν περιγράφει τα ιστορικά γεγονότα, αλλά συνθέτει με τα υλικά αυτά μια άλλη ιστορία, αυτόνομη, ανεξάρτητη, εντελώς διαφορετική και με άλλη θεματική, την οποία αναφηγείται. Αυτό λοιπόν σε βάζει στην ατμόσφαιρα του συμβατικού του κόσμου, ο οποίος υπηρετεί τη δική του ιδέα αποκλειστικά και μόνον αυτήν, με αποτέλεσμα να ζωντανεύει μπροστά στα μάτια σου μια διαφορετική πραγματικότητα. Σαν να βλέπεις αμοντάριστα πλάνα κινηματογραφικής ταινίας. Έχεις συνείδηση ότι γυρίστηκαν, αλλά αδυνατεί να τα κατατάξεις, να τα βάλεις στη σειρά, να κατανοήσεις πώς συντελείται η σουρεαλιστική αυτή ιστόρηση των γεγονότων. Η βασική ιδέα την οποία υπηρετεί η αφήγηση του Μιχαηλίδη, όπως σας είπα, στο τελευταίο του μυθιστόρημα, είναι η σημερινή αλωτρίωση, η διαβρωτική πορεία του κακού. Η συνεχής φθορά δίνεται αλληγορικά μέσα από το αποσταθρωτικό σκάψιμο που πραγματοποιεί ένας εξκαφέας στο κημητήριο μιας πόλης, όπου στιβάζονται τα κόκκανα των προγόνων και οι μνήμες της πόλης. Όλα τα ροκανίζει, τα καταστρέφει ο εξκαφέας. Τον τόπο, τις ιδεολογίες των ανθρώπων, αξιακά συστήματα, τις εδρεωμένες ως τώρα πεποιθήσεις τους. Ώστε συντελείται η αποδιοργάνωση της πόλης. Μια δίη, μια χωάνη, που μέσα της αλέθονται τα πάντα. Και λες, ναι, αυτή είναι η σημερινή πραγματικότητα. Το ίδιο γίνεται και τώρα. Είναι αυτό ακριβώς που συμβαίνει γύρω μας. Ύστερα, ο συγγραφέας σε μεταφέρει στο χρηματιστήριο. Το γνωστό χρηματιστήριο. Ναι, αυτό. Και καταλήγει με μια φράση σαν κατακλείδα, παρμένη από το λαϊκό λόγο. Μπήκαν οι μπουλντόζες με τις τεράστιες δαγκάνες και την καταξέσχισαν τη χαμοζωή. Κι ούτε σκόνη δεν σηκώθηκε. Λέει στη σελίδα 89 από την Απειλή. Θα διαβάσω ένα απόσπασμα, συντετριμένο με δική μου παρέμβαση, δηλαδή αφαίρεση κάποιων κομματιών, δεν μπορούσε να είναι εκτενέστερο λόγω χρόνου, προκειμένου να πάρετε μία γεύση από αυτά που είπα παραπάνω. Το μυρολόι. Η τυχοδομή προόδευε. Οι καλαβριτινοί μαστόροι δούλευαν την πέτρα με τέχνη και η παραγή με σεβασμό υπάτωμα στις εντολές τους. Από μια ανανευμήνευτη διάθεση, καθώς δούλευαν, μυρολογούσαν. Από το στόμα τους έβγαινε ένας αλόκοτος ψήθυρος, που έμοιαζε ήχος ανεπαίσθητος, κάτι σαν βαθύς αναστεναγμός, με φωνήματα από ήρεμο άλμος. Ύστερα, σαν εποδός,
ακολουθούσε ένα αβάσταχτο «Ωχ, μάνα». Κυρίως όταν ο ήλιος έγερνε πίσω από το βουνό και μέσα στο μούχρωμα έβγαινε το φεγγάρι, η ατμόσφαιρα στη μικρή πόλη έπαιρνε το ύφος καταχνιάς. Μέσα στην ησυχία, καθώς αραίωναν οι ήχοι από τα σφυριά, αυτό το «Ωχ, μάνα» το έπαιρνε η δροσιά του δειλινού, το έφερνε στα ακρόθυρα και το άφηνε να τρυπώσει στα σπίτια μέσα από χαραγματιές και γρίλες. Αυτός ο ήχος ανασκάλευε μνήμες, ζωντάνευε και ανέσυρε στην επιφάνεια πόνους και πάθη που τα δάμασε ο χρόνος και τα έριξε στη λησμονιά. Πολλές γυναίκες μαυροφόρεσαν ξανά, ανασκάλεψαν παλαιικές κασέλες, βρήκαν κάτι παλιά θυμιατά και τα σπίτια πνίγηκαν στο λιβάνι. Τοποθέτησαν σε περίοπτη θέση ξετοριασμένες φωτογραφίες νεκρών συγγενών και άλλες πιο πρόσφατες αγοριών και κοριτσιών, μα και μικρών παιδιών, με πρόσωπα χαροπά και ανυποψίαστα για το τραγικό συμβάν του θανάτου. Μάλιστα, μπροστά στην καθεμιά άναψαν κεριά, πολλά κεριά, ενώ μερικοί άρχισαν να οργανώνουν τελετές και μνημόσυνα ακόμα και για άτομα που έζησαν λιγότερα χρόνια από όσα προσμετρούσαν ήδη ως κάτοικοι του κάτω κόσμου. Ώρα μεσάνυχτα και το σκαπτικό μηχάνημα τίποτα δεν υπολόγισε, καθώς μου γκρίζοντας έκανε μια μπρος, μια πίσω και έσπροχνε και κρέμιζε με τις δαγκάνες του τον πέτρινο τοίχο. Οι Καλαβριτινοί πετάχτηκαν τρομαγμένοι από τα πρόχειρα καταλύματα που οι ίδιοι έστησαν και βγήκαν στον δρόμο. Συγκλονισμένοι στέκονταν άφωνοι μπροστά στη θέα της καταστροφής. Οι ύβρις για τον ομάρχη και τον σεπτό ιεράρχη τίποτα δεν ήταν μπροστά στην ολοφάνερη απειλή. «Φύγετε, αλλιώς θα σας κάψουμε ζωντανούς». Ναι, στρέφονταν με μίσος εναντίον των Καλαβριτινών. Αυτούς θεωρούσαν υπεύθυνους για την καταχνιά της πόλης. Η ώρα περνούσε και παντού απλωνόταν μια περίεργη σιγή. Πού και πού ακουγόταν το φτεράκιασμα και το σφύριγμα που κάνει το νυχτοπούλι. Η νύχτα με τα κατοικίδια της ζούσε στο δικό της ρυθμό, αδιάφορη για όσα πίκραιναν και ταλάνιζαν τους ανθρώπους. Μα εκείνο το ανεπαίσθητο που άρχισε δειλά-δειλά να ακούγεται σαν ισοκράτημα βυζαντινού μέλους, ολοένα και δυνάμωνε, έμοιαζε να συντεριάζει με το βαρύ που κατακάθισε στις καρδιές των ανθρώπων και έκανε να ξετυλίγονται σύμφωνα και φωνήεντα το ίδιο βαριά κι όλα μαζί να κυλούν στην κήτη μιας θρηνοδίας. Μαύρο πουλί της ξενιτιάς που μίσεψες και χάρτης. Στον κάτω κόσμο σαν θα πας, άστο να σ' ανταμώσω. Ωχ, μάνα. Τόσα χρόνια και ακόμη κουβαλούσαν βαθιά στην ψυχή τους τον απόϊχο του πέφτους που χτύπησε την πόλη τους το Δεκέμβρη του 1944. Τότε. Και όποτε τύχαινε καλή ώρα, απελευθέρωναν το ασίγαστο πάθος σαν έσχατο κατάλοιπο εκείνης της μέρας. Σε πείσμα όσων επιχείρησαν με τη βία να ανακόψουν τη ροή των πραγμάτων. Το έργο της τοιχοδομής προόδευε μέρα με τη μέρα. Τι συμβαίνει λοιπόν στη γραφή του Μιχαηλίδη? Ο Μάριος χρησιμοποιεί τη γλώσσα και τα υλικά της και μέσα από την αφήγηση μιας αλόκοτης ιστορίας αναδεικνύει την ιδέα του. Και αφού φτιάχνει το περιβάλλον, μια ατμόσφαιρα ζόφου που σου προκαλεί αισθήματα φόβου και απειλής, χτίζει την ιστορία του και σε μπάζει σιγά σιγά μέσα στον πυρήνα της. Από τις ρογμές που ανοίγει, ένας αέρας απειλητικός σου φέρνει ρίγους και τότε καταλαβαίνεις τον εγκλωβισμό σου σε μια πραγματικότητα. Αυτή είναι η πάγια τεχνική του Μιχαηλίδη. Έτσι δούλεψε και στο πρώτο του μυθιστόρημα «Ο Οστεοφύλαξ», με το οποίο μας συστήθηκε, καθώς και στην νουβέλα του «Ο Ανακριτής». Το ίδιο κάνει και στα τελευταία δύο ομόκεντρα αφηγήματα που στεγάζονται κάτω από τον κοινό τίτλο «Απειλή». Σε αυτό εδώ. Όχι όμως και στα δύο ιστορικά του μυθιστορήματα. Πρώτον, τα κρόταλα του χρόνου και δεύτερον, ανατολικά της Ατάλειας, βόρεια της Λευκωσίας. Και θα εξηγήσω γιατί
δεν χρησιμοποιεί τη συνηθισμένη τεχνική που σας έλεγα σε αυτά τα δύο μυστορήματα. Γιατί σε αυτά δεν υπηρετείται κάποια καθολική ιδέα του συγγραφέα, αλλά καταγράφονται τα συγκεκριμένα ιστορικά γεγονότα. Αυτά μπαίνουν σε πρώτο πλάνο και πρωταγωνιστούν, με γραμμική αφήγηση και συγκεκριμένη εξέλιξη. Στο μεν πρώτο στείνεται το σκηνικό της Αθήνας στην εποχή του Μακρυγιάννη και τη σύγκρουσή του στρατηγού με το παλάτι, ενώ στο άλλο οικογενειακά γεγονότα. Ένας μικρασιατικός ξεριζωμός που δένει με τις συμφορές της Κύπρου. Τα πρόσωπα της ιστορίας εδώ είναι υπαρκτά. Η Μαρία είναι η γιαγιά του συγγραφέα, η Αγγελική η μητέρα του και ο μικρός τότε Μάριος ο κατοπινός συγγραφέας. Μέχρι ενός σημείου προτιμά τον τριτοπρόσωπο αφηγητή, ενώ υπάρχει μια παράλληλη αφηγητική φωνή με πλάγια γράμματα. Είναι η ζωντανή, στη μνήμη του συγγραφέα, φωνή της μάνας με τις ιστορίες που του έλεγε όταν ήταν μικρός. Έχουμε διαβάσει πολλά αφηγήματα και ιστορίες προσφύγων από τη Μικρασία που διασκορπίστηκαν μέσω του Πειραιά σε όλα τα μέρη της Ελλάδας μετά το 22. Αλλά για εκείνους που πήγαν στην Κύπρο, όχι. Εκτός και αν μου διαφεύγει κάτι. Το μυθιστόρημα Ανατολικά της Ατάλειας, μου αρέσει πάρα πολύ, νομίζω είναι το καλύτερο που έχει γράψει ο Μάριος, δίνει τη λοξή πορεία ενός πλοίου και μιας οικογένειας που αντί για Πειραιά τραβάει προς την Κύπρο. Γλώσσα και εδώ προσαρμοσμένη στα πρόσωπα, στις απαιτήσεις του ύφους, δουλεμένη και ενδιαφέρουσα. Κλείνω εδώ την αναφορά μου στα δύο αυτά μυθιστορήματα, τα Κρόταλα του Χρόνου και Ανατολικά της Ατάλειας, και επιστρέφω στα άλλα τρία έργα, τον Οστεοφύλακα, τον Ανακριτή και την Απειλή, τα ατμοσφαιρικά. Πώς καταφέρνει να κατασκευάσει αυτή την παράδοξη ατμόσφαιρα ο Μάριος? Πρώτον, έχει έναν τρόπο να συγκροτεί τις θεματικές του ενότητες, τις μεγάλες δηλαδή σκηνές ή εικόνες του. Στην αρχή δίνει το θέμα της ενότητας με σαφήνεια και άρα ο αναγνώστης ξέρει σε ποιο πράγμα αναφέρεται ο συγγραφέας. Ό,τι καταγράφει στη συνέχεια, όσο αλληγορική κι αν είναι η αφήγηση, ο αναγνώστης γνωρίζει ότι αφορά το αρχικό θέμα της συγκεκριμένης ενότητας. Είναι ένα είδος δηλαδή νοηματοδείκτη που σε κρατάει συνεχώς σε επαφή με τον αρχικά βαλμένο στόχο. Ο αναγνώστης έτσι συνδέει την αλληγορία και τον υπενιγμό με το ευρύτερο νόημα της ιστορίας. Είναι ένα παιχνίδι που παίζει ο συγγραφέας με τον αναγνώστη εκ του ασφαλούς. Όπως περίπου γίνεται στις ταινίες μυστηρίου, είτε με τα μουσικά μοτίβα, είτε με τις φωτοσκιάσεις, ο σκηνοθέτης προσημαίνει την περαιτέρω εξέλιξη. Τέλος, η θεματική ενότητα κλείνει συγκεφαλαιωτικά, ολοκληρώνοντας έτσι το νοηματικό πάσμα. Αυτό ήταν το ένα. Το δεύτερο. Το κείμενο ζωντανεύει εμπλουτισμένο με ποικίλους εκφραστικούς τρόπους, ανάδρομες αφηγήσεις, αλλαγές ύφους ή αλλαγές στη ροή του λόγου. Πολλές φορές υποψιάζεσαι ότι παρά την περιπλεγμένη κατάσταση, παρά τη ζωφερή ατμόσφαιρα, η ιστορία του θα καταλήξει σε φάρσα. Ο συγγραφέας χρησιμοποιεί ένα λεπτό χιούμορ για να υποσκάψει την αφήγηση και να την ανατρέψει απροσδόκητα. Και τρίτον, το πλεονέκτημα του Μιχαηλίδη είναι στη χρήση της γλώσσας. Ξέρει καλά ελληνικά και επιδίδεται σε ένα δημιουργικό παιχνίδι με τις λέξεις. Καταγράφει τις διακυμάνσεις σαν σκαλοπάτια που σε οδηγούν προς ένα κρεσέντο. Με γλώσσα που περιγράφει τον σύμφωνα, τον οριμαγδό, όχι με τάξη και συγκροτημένα, αλλά με έναν εσωτερικό άνεμο ανακάτεμα, όπου λαμβάνουν χώρα τα γεγονότα, οι εικόνες, οι παράλληλες σκηνές. Έτσι αποδίδει όχι μόνο τα εξωτερικά δρόμενα, αλλά και τα εσωτερικά τοπία με έναν λοξό ιδιότυπο σχολιασμό. Θα κλείσω με ένα δείγμα τέτοιας γλώσσας λεπτών αποχρώσεων από μία παράγραφο πάλι της Απειλής. Η περιέργεια κινούσε το ενδιαφέρον των κατοίκων της πόλης για τις εξελίξεις και ένα είδος ανεκδήλωτου αλλά αισθητού τις φυσικές του διακυμάνσεις ηρωνισμού. Γιατί το ένιωθε κανείς το κατά πώς τριγούσαν τα σώματα και κυρίως το παρατηρούσε στην απορρίθμιση της αναπνοής και στις συσπάσεις του προσώπου, όπου μάτια και χείλη κατέγραφαν επαναλαμβανόμενους εσωτερικούς κραδασμούς. Γι' αυτό και οι συζητήσεις έμοιαζαν με ατέλειωτες ασκήσεις, με τις οποίες τα άτομα ικανοποιούσαν τη στερημένη τους περιέργεια και τη φιλιδονία. Και εκεί που ετοιμάζονταν να εξωθούν οι γροθιές της αντίστασης και της μάχης, κατέφτασαν πολυπληθή συνεχεία με τερατώδεις μηχανές. Οι τεράστιες δαγκάνες χτύπησαν
αλίπητα τις ωραία αρμοσμένες πέτρες. Κι ήταν όλη αυτή η περιπέτεια μοναδική. Πρώτα ένα αντάτσιμα, μαγεία και όνειρο. Μετά ένα κρεσέντο, γεμάτο βρυχυθμούς της κολάσεως. Το πρώτο μέρος, κοντά στην απαλωσύνη των βιολιών, κατέγραφε ήχους εναρμόνιους και σήμαντρα μοναστηριών, ενώ από το φλάουτο μια ελάσσον κλίμακα, αναδιότα, γεμάτη γλυκασμούς, σαν ευωδία θυμιάματος προς τον ουρανό. Αντίθετα, το δεύτερο μέρος ήταν μια ηχητική αποτύπωση της πιο άγριας καταιγίδας. Τα αστραπόβρωτα από τα κρουστά και τον μπάσο έσκιζαν τη γη, ενώ οι κεραυνοί από το τσέμπαλο και τις υψηλές οκτάδες των βιολιών ράγιζαν τα φόπλακες και άνοιγαν μηνύματα με σωρούς ανθρώπων. Ευχαριστώ.